Δεν ήταν μόνο οι Έλληνες ή οι Ρωμαίοι, οι μεγάλοι λαοί της Μεσογείου και του παλαιού κόσμου, οι οποίοι κατά την αρχαία εποχή σημάδευσαν ανεξίτηλα την παγκόσμια ιστορία. Απαντώντας στην πρόκληση παύλα πρόσκληση του καναλιού Pure History, ύστερα από το βίντεο του «Οι 10 μεγαλύτερες αυτοκρατορίες της ιστορίας», στην ακόλουθη σειρά βίντεο θα σας παρουσιάσουμε μία-μία τις 5 πιο σημαντικές αυτοκρατορίες της αρχαίας Ανατολής. Στο σημερινό βίντεο θα ξεκινήσουμε με την αρχαία Αίγυπτο. Ένας από τους παλαιότερους πολιτισμούς του κόσμου και από τους πιο δημιουργικούς της αρχαιότητας, η Αίγυπτος εμφανίζεται στο ιστορικό προσκήνιο περί το 3150 π.Χ. Η αρχή της ιστορικής περίοδου γίνεται από τον Φαραώ Μίνι ή Ναρμέρ, ο οποίος θα ενώσει την Κάτω Αίγυπτο στις εκβολές του ποταμού Νείλου με την Άνω Αίγυπτο στο νότο. Ο Νείλος, ο μακρύτερος ποταμός του κόσμου και ο δεύτερος μεγαλύτερος σε όγκο υδάτων, ήταν η καρδιά του βασιλείου, επιτρέποντας την ανάπτυξη μιας εξαιρετικά αποδοτικής γεωργίας και την οργάνωση ενός περίπλοκου πολιτισμού κατά μήκος της ροής του. Η αρχαία Αιγυπτιακή ιστορία χωρίζεται σε 3 περιόδους: το αρχαίο, μέσο και νέο βασίλειο. Από το πρώτο προέρχονται τα πιο γνωστά μνημεία της χώρας, οι μεγάλες πυραμίδες της Γκίζα, τα φυκά μνημεία των Φαραώ Χέοπος, Χεφρίνου και Μικερίνου. Οι 3 πυραμίδες δεν είναι οι μόνες που κατασκευάστηκαν κατά την Αιγυπτιακή ιστορία, είναι όμως οι πιο μεγάλες και διάσημες. Ο Φαραώ Χεφρίνος έκτισε ακόμη σε κοντινή απόσταση την περίφημη Σφίγγα, ένα γλυπτό με σώμα λιονταριού και κεφάλι γυναίκας. Ύστερα από την πρόσκαιρη κατάκτηση από την ιππική φυλή των Ιξός, αλλά και από τις επιθέσεις των μυστηριωδών λαών της θάλασσας, οι Αιγύπτιοι μπόρεσαν να αναπτύξουν μια μεγάλη και ισχυρή αυτοκρατορία, η οποία εκτεινόταν από τα βάθη της Αφρικής μέχρι τη Συρία και τη Μεσοποταμία. Οι Αιγύπτιοι καλλιέργησαν εξαιρετικά την ιατρική, τα μαθηματικά και τις τέχνες, όπως μαρτυρούν τα πολλά μνημεία και οι τοιχογραφίες τους στη Μέμφυδα, τις Θήβες και αλλού. Η ιερογλυφική γραφή των Αιγυπτίων, η οποία μεταφράστηκε στα ελληνικά και από εκεί στις άλλες γλώσσες χάρη στην στήλη της Ροζέτα, ήταν από τις πρώτες του κόσμου. Η τέχνη και μνημειακή αρχιτεκτονική της Αιγύπτου περιστρεφόταν γύρω από μια πολυθεϊστική θρησκεία, όπου ποικίλες θεότητες, συχνά με την μορφή ζώου, επιστατούσαν σε κάθε τομέα της ζωής και της φύσης. Κυριότεροι θεοί ήταν ο Άμον, ο Όσιρις, ο Ρα, ο Όρος, συνδεδεμένοι με τον ήλιο, τον ουρανό και την δημιουργία. Ο Άνουβης ήταν θεός των νεκρών, ενώ η Ίσις, σύζυγος του Όσιρη και μητέρα του Όρου, της μητρότητας και της μαγείας. Δίνοντας μεγάλη σημασία στην προοπτική της μεταθάνατον ζωής, οι Αιγύπτιοι Φαραώ τα ρηχεύονταν, ενώ οι πυραμίδες ή τα άλλα ταφικά μνημεία που τοποθετούνταν γέμιζαν με πολύτιμα αντικείμενα. Ο Φαραώ Ακενατών προσπάθησε μάλιστα να επιβάλλει τον μονοθεϊσμό χωρίς μόνιμα αποτελέσματα. Η αρχαία Ελλάδα αντιμετώπισε την Αίγυπτο με μεγάλο σεβασμό και θαυμασμό. Οι σχέσεις των δύο κόσμων ήταν στενές. Ο ιστορικός Ηρόδοτος, για παράδειγμα, είχε επισκεφθεί την Αίγυπτο και παρατηρούσε ομοιότητες ανάμεσα στο ελληνικό και το αιγυπτιακό πάνθεον. Η παρουσία Ελλήνων εμπόρων και μισθοφόρων οδήγησε στη δημιουργία της αποικίας της Ναυκράτης στο Δέλτα του Νείλου. Πριν τον Πελοποννησιακό πόλεμο, η Αθήνα έστειλε εκστρατευτικό σώμα να βοηθήσει την Αιγυπτιακή εξέγερση εναντίον των Περσών, το οποίο όμως αποκλείστηκε στη Μέμφυδα και καταστράφηκε ολοσχερός. Τον 7ο αιώνα π.Χ. η Αίγυπτος θα κατακτηθεί από τους Ασσυρίους, τους οποίους θα διαδεχθούν οι Πέρσες, οι Έλληνες του Μεγάλου Αλεξάνδρου και μετά του στρατηγού του Πτολεμαίου. Ο Αλέξανδρος θα ονομαστεί Φαραώ και θα τιμηθεί ως ελευθερωτής. Η Αίγυπτος θα γίνει μεγάλο κέντρο του ελληνικού πολιτισμού, των επιστημών και της γραμματείας, ενώ μνημεία όπως η Βιβλιοθήκη και ο Φάρος Αλεξάνδρειας για αιώνες συνάρπαζαν τη φαντασία των ιστορικών. Η ελληνική κυριαρχία λήγει με την υποταγή της Κλεοπάτρας τον Οκταβιανό Αύγουστο το 30 π.Χ., ύστερα από την αυμαχία στο Άκτιο. Και υπό τους Ρωμαίους η ελληνιστική γλώσσα και κουλτούρα διατηρείται και διαδίδεται. Αργότερα
Η Αίγυπτος θα γίνει ένα από τα σημαντικότερα χριστιανικά κέντρα, με τεράστια θεολογική παραγωγή και μοναστική παράδοση. Το αληθές τέλος της ελληνιστικής Αιγύπτου θα έρθει με την Ισλαμική κατάκτηση τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν.